Καλώς ήρθες σε άλλο ένα βίντεο του Men of Style. Είμαι ο Θέμης και σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε την απορία δεν έχω τι να πω. Πολλές φορές ακούω αυτή την απορία, θέλω να μιλήσω με γυναίκα, αλλά δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Πάμε να δούμε τι μπορεί να γίνει. Ουσιαστικά οι περισσότεροι άνθρωποι που έρχονται εδώ πέρα αλλάζουν την ψυχολογία τους και τη διάθεσή τους όταν βρίσκονται δίπλα από μια ωραία γυναίκα και προβάλλουν μια εικόνα που δεν είναι η δική τους. Φαντάσου για παράδειγμα να κάθεσαι σε ένα καφέ και δίπλα σου να κάθεται μια πολύ ωραία γυναίκα. Τι χρειάζεται να γίνει για να της μιλήσεις? Πρέπει να ξέρεις κάποιες μαγικές ατάκες, πρέπει να ξέρεις κάποια κόλπα, να ξέρεις κάποια τρίκ, να φοράς ένα ωραίο άρωμα? Η απάντηση είναι όχι. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι απλά να πάρεις το ρίσκο και να της μιλήσεις. Και εδώ προκύπτει η ερώτηση: ναι, ρε φίλε, θέλω να της μιλήσω, αλλά δεν ξέρω τι να πω. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να μην προσπαθείς να εντυπωσιάσεις κάποιον. Δεν χρειάζεται να πας σε μια γυναίκα που είναι ελκυστική για εσένα και να προσπαθείς να την εντυπωσιάσεις με διάφορα πράγματα. Επίσης, αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι δεν έχει τόσο πολύ μεγάλη σημασία αυτό που θα πεις λεκτικά, αλλά έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία η ενέργειά σου. Πώς ακριβώς θα εκφράσεις αυτό που θέλεις να της πεις. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνεις όταν μιλάς με μια γυναίκα και δεν ξέρεις τι να πεις είναι να μάθεις να διασκεδάζεις. Όταν μπαίνεις σε μια διαδικασία να φλερτάρεις και είσαι δίπλα από μια γυναίκα και κοκαλώνεις επειδή δεν ξέρεις τι να πεις, φυσικά και δεν το διασκεδάζεις. Πρέπει να διασκεδάζεις με εσένα αρχικά και μετά αυτό θα αντικατοπτρίζεται και στη γυναίκα. Αν φαίνεται να περνάς καλά και αν έχεις αποδεχτεί αυτή τη σιωπή, γιατί ρε φίλε, να σου πω την αλήθεια, ότι αν βγεις με φίλους σου, δεν θα λέτε πάντα κάτι. Δεν θα έχετε πάντα μία ερώτηση ο ένας για τον άλλον. Θα υπάρξουν και στιγμές που δεν θα λέτε τίποτα. Αυτό μπορεί να γίνει και με μια γυναίκα που θα μιλάτε για ένα τέταρτο και μετά μπορεί να υπάρξει μια παύση. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι απλά να πετάξεις την πίεση από πάνω σου, να αποδεχθείς τη σιωπή και να ξεκινήσεις να διασκεδάζεις ακόμα και με τον εαυτό σου. Αν μιλάς με μια γυναίκα και ενδιαφέρεται, ακόμα και την ώρα που θα σταματήσεις, θα συνεχίσει να ενδιαφέρεται για εσένα και θα εξακολουθεί να διασκεδάζει μαζί σου. Μην το κάνεις για την γυναίκα, αλλά κάντο για εσένα. Δηλαδή, μην προσπαθείς να γίνεις κάποιος ο οποίος είναι ελκυστικός για τη γυναίκα που συναντάς, αλλά αυτό που θέλεις είναι να γίνεις ένας ελκυστικός και διασκεδαστικός τύπος και η γυναίκα να θέλει να μπει στον κόσμο σου. Όχι εσύ να θέλεις να μπει στον κόσμο της γυναίκας. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να κάνεις μια ερώτηση στον εαυτό σου και να αναρωτηθείς εκείνη την ώρα: τα θέματα συζήτησης που συζητάμε είναι για να σε αποδεχτεί η γυναίκα ή πραγματικά είναι θέματα συζήτησης τα οποία τα βρίσκεις διασκεδαστικά? Το επόμενο point είναι να μην έχεις περιορισμούς. Όπως σου είπα και πιο πριν, όταν βγαίνεις με τους φίλους σου, δεν έχεις κάποια συγκεκριμένη ατζέντα για το τι ακριβώς θα συζητήσετε. Είναι κάποια πράγματα που μπορεί όντως να έχεις στο μυαλό σου να συζητήσεις με το φίλο σου και είναι κάποια θέματα τα οποία θα προκύψουν. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και με τη γυναίκα που συναντάς. Όπως μπορείς επίσης να πάρεις κάτι από αυτά που σου λέει και να επεκτείνεις το θέμα. Αυτό δείχνει ότι είσαι δημιουργικός και έξυπνος άνθρωπος, συν ότι μπορείς να διαχειριστείς μια τέτοια κατάσταση. Ακόμα μπορείς να πετάξεις και κάτι ξαφνικό, κάτι τελείως διαφορετικό, κάτι εκτός θέματος. Δεν χρειάζεται να είναι όλα δομημένα, λες και τις παίρνεις συνέντευξη. Όταν απλά λες αυτό που σου έρχεται στο μυαλό και ας είναι εκτός θέματος, εμφανίζει τον αυθορμητισμό που θες και μετά από σύντομο χρονικό διάστημα γίνεσαι απρόβλεπτος για τη γυναίκα. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να μην είσαι τόσο αυστηρός με εσένα. Ένα από τα πιο συχνά λάθη των ανθρώπων που ήδη έχουν ξεκινήσει να φλερτάρουν είναι να μην έχουν τι να πούν και απλά να φεύγουν. Δεν χρειάζεται να είσαι τόσο αυστηρός με εσένα. Νιώσε αυτή την άβολη παύση, όπως σου είπα πιο πριν, και απλά χαμήλωσε τα στάνταρ σου. Είναι εντάξει να μην μπορείς να συνεχίσεις μια συζήτηση και επίσης πρέπει να καταλάβεις ότι επειδή θα προσεγγίσεις, δεν σημαίνει ότι σε βάζεις σε μια θέση που πρέπει να είσαι εσύ αυτός που θα κρατάει ζωντανή τη συζήτηση. Αλλά αν ενδιαφέρεται μια γυναίκα, σίγουρα πρέπει να προσπαθήσει και εκείνη για να επικοινωνείτε καλύτερα. Άλλο ένα tip είναι να μην εστιάζεις στο τι λες, αλλά στο πώς νιώθεις. Τα ενδιαφέροντα θέματα είναι σχετικά, όπως και τα αστεία θέματα. Άλλο ενδιαφέρον θέμα είναι για εμένα, άλλο για εσένα, άλλο για το μανούσο που είναι από την κάμερα, όπως και άλλο αστείο θέμα είναι για εμένα, άλλο για εσένα, άλλο για το μανούσο. Οπότε πρέπει να νιώθεις πραγματικά αυτό που λες ότι είναι διασκεδαστικό, ότι είναι αστείο. Και όπως είπα και πιο πριν, εάν συναντήσεις έναν άνθρωπο που δεν νιώθει το ίδιο, απλά δεν επικοινωνείτε. Δεν έγινε και τίποτα. Μην ξεχνάς ότι όταν μιλάς με μια γυναίκα πρέπει να δείχνεις πάθος και ενθουσιασμό. Όταν μιλάς για τη ζωή σου, για τον τρόπο που σου αρέσει να περνάς τον ελεύθερο χρόνο σου. Όπως για παράδειγμα, μπορεί να πηγαίνεις να ακούς κάποιο συγκεκριμένο είδος μουσικής ή να βλέπεις κάποιες ταινίες ή κάποιες συναυλίες. Ό,τι και να σου αρέσει, μίλα με περισσότερο ενθουσιασμό και δείξε ότι έχεις πάθος για τη ζωή. Όταν πας να γνωρίσεις μια γυναίκα σε ένα μπαρ, για παράδειγμα, αυτό που χρειάζεται να γίνει είναι να διασκεδάσετε, να περάσετε καλά.
και χρειάζεται να γελάσετε. Μία γυναίκα θα γελάσει και θα διασκεδάσει με δύο κατηγορίες. Νούμερο 1 με φίλους και νούμερο 2 με αγόρια που φλερτάρει. Οπότε, μιλώντας με μία γυναίκα που γνωρίζει τώρα, εστίασε σε 3 στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο είναι να γελάς, το δεύτερο στοιχείο είναι να την ακούς και το τρίτο στοιχείο είναι να ηγείσαι. Πάμε να αναλύσουμε και τα 3 στοιχεία ξεχωριστά. Όταν λέω να γελάς με μια γυναίκα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να πεις ό,τι ξεκαρδιστικό ανέκδοτο χρειάζεται και να την κάνεις να κλαίει από τα γέλια. Αυτό που χρειάζεται είναι να υπάρχει μια θετική διάθεση, μια θετική άβρα, ένα χαμόγελο και φυσικά να φλερτάρεις. Δηλαδή να πεις στη γυναίκα αυτό που σου αρέσει. Να της πεις δηλαδή ότι είναι ελκυστική για εσένα. Το δεύτερο πράγμα, όταν λέω να την ακούς, είναι να την ακούς προσεκτικά. Όταν έχεις απέναντί σου μια γυναίκα που πραγματικά θέλεις να γνωρίσεις, καλό είναι να την ακούς. Γιατί χρειάζεται να καταλάβεις τι άνθρωπος είναι, τι ενδιαφέροντα έχει, τι τρόπο ζωής έχει. Εάν ακούσεις πραγματικά και προσεκτικά μια γυναίκα, τα θέματα συζήτησης δεν θα σταματήσουν να τρέχουν. Και το τρίτο στοιχείο είναι η ηγεσία. Όταν μιλάμε για ηγεσία, σημαίνει λήψη αποφάσεων. Δηλαδή, αν ακούσεις προσεκτικά για κάτι το οποίο πραγματικά την ενδιαφέρει, μπορείς να το πάρεις και να το επεκτείνεις και να γίνει ένα πολύ μεγαλύτερο θέμα από αυτό που παρουσιάζεται αρχικά. Για παράδειγμα, μπορεί να μιλάς με μια γυναίκα και να σου πει ότι έπαιζε μουσική στη σχολική μπάντα. Οπότε μπορείς να την πειράξεις λίγο για αυτό και να επεκτείνεις πολύ περισσότερο αυτό το θέμα. Και μιλώντας για ηγεσία, μπορεί να επεκταθεί τόσο πολύ αυτό το θέμα και θα χρειαστεί να πάρεις την απόφαση ώστε να αλλάξετε μέρος και να πάτε σε ένα μαγαζί που ίσως παίζει την αγαπημένη της μουσική. Κάνοντας μια ζήτηση με μια γυναίκα, πρέπει να θυμάσαι ότι πρέπει να έχεις και τα 3 στοιχεία μαζί. Δεν είναι αρκετό απλά εάν την ακούς και αν την κάνεις να γελάει, αλλά δεν ηγείσαι. Γιατί πολύ απλά θα μπει σε μια συζήτηση με μια γυναίκα και τελικά δεν θα εκφράσεις αυτό που θέλεις. Και είναι κάτι που δεν χρειάζεται να γίνεται. Πρέπει να πάρεις αποφάσεις και να ηγείσαι. Ακόμα πρέπει να ισορροπήσεις τη συζήτηση. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνεις συζήτηση και μόνο να γελάτε. Μπορείτε να γελάτε και μετά να κάνετε μια απλή συνηθισμένη συζήτηση και μετά ξανά να γελάτε. Έτσι ώστε να δείξεις και εσύ μια πιο πολυδιάστατη προσωπικότητα. Αυτό ήταν το βίντεο, θέλω να σου μιλήσω, αλλά δεν έχω τι να πω. Αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να πάρεις την απόφαση, να βγεις έξω και να διασκεδάσεις ακόμα περισσότερο. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και μέχρι την επόμενη φορά σε χαιρετώ. Γεια χαρά!